κοντά. Έρχονται κι οι φίλοι και έχω παραγγείλει το τραγούδι σου. Μα νύχτα πανιά τρέχω να σου φέρω, για να σου προσφέρω το λουλούδι σου. Έλα κοντά μου, μια γιορτή να φτιάξουμε. Κόκκινο κρασί, φώτα, μουσική, το κόσμο αυτό να αλλάξουμε. Έλα κοντά μου, μια γιορτή να φτιάξουμε. Πες με στο χώρο να πιάσουμε ουρανό, για λίγο να πετάξουμε. Thank you.
ο τόπος ονομάστηκε. Τα μάτι του βότωμου. Χρόνια σας πολλά, καλώς ήρθατε. Σήμερα επιλέξαμε να γιορτάσουμε αυτή την ιδιαίτερη μέρα σε έναν ευλογημένο τόπο, χτισμένο στους πρόποδες του Ψιλορίτη, σε μια καταπράσινη κοιλάδα, φημισμένος για τα άφθονα νερά του. Ο Ζαρός είναι ένας ιδανικός προορισμός για βόλτες έξω στη φύση και εγώ έχω μεγάλη χαρά σήμερα γιατί βρίσκομαι στο στολίδι του χωριού, στην Τεχνητή Λίμνη. Είμαστε στο Βότωμο. Από εδώ θα σας παρουσιάσουμε την όμορφη γιορτή μας που έχει σκοπό να αναδείξει τις ομορφιές του τόπου και είναι πάρα πολλές, πιστέψτε με. Θα σας παρουσιάσω τους εκλεκτούς καλεσμένους μας, οι οποίοι είναι άνθρωποι του τόπου και θα μας μιλήσουν για αυτό τον ευλογημένο στην κυριολεξία παραδεισένιο τόπο. Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι ανάμεσά σας. Δεν ξέρω αν την αισθάνεστε τη χαρά μου. Ήθελα πάρα πολύ, εδώ και πάρα πολύ καιρό, και η Κρυδιβή αλλά και το Έλα Κοντά, να έρθει στον τόπο σας. Και να που το όνειρο έγινε πραγματικότητα, Παπαλέανδρε. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας συναντώ. Και εμείς σας ευχαριστούμε και σας καλωσορίζουμε στον όμορφο, στο φιλότιμο και φιλόξενο Ζαρό. Θέλω να μου μιλήσετε για τις υπέροχες εκκλησίες που έχει αυτός ο τόπος, για τα ιστορικά μοναστήρια, για το εκκλησιαστικό μουσείο που είσαστε και ο υπεύθυνος με τα σπάνια εκθέματά του. Θέλω λίγο να μας ξεναγήσετε, ερχόμενοι εδώ στο Ζαρό, και να μας μοιήσετε στο δικό σας τόπο και τι μπορούμε να δούμε. Επισκέφθηκα τον Πολιούχο, τον Άγιο Γεώργιο. Ναι. Τέτοια εκκλησία όπως βλέπουν οι τηλεθεατές μας δεν υπάρχει. Την Αγία Κυριακή που ήταν από τις πιο παλιές εκκλησίες εδώ στο χωριό. Αλλά και τα ιστορικά μοναστήρια όπως είναι το Βροντίσι. Δεν ξέρω αν πρέπει έτσι να μας μοιήσετε σε όλο αυτό το ιστορικό που λέμε Ζαρός και εκκλησίες. Ο Ζαρός εκτός από τις ομορφιές και το φιλότιμο τον διακρίνει το βαθύ θρησκευτικό συνέστημα. Οι άνθρωποι θρησκεύουν και αυτό το δείχνουν καθημερινώς. Είναι άνθρωποι φυλακόλουθοι, είναι άνθρωποι που αγαπούν την Εκκλησία, αγαπούν τον Χριστό και τον συνάνθρωπο. Και εξαιτίας των ανθρώπων αυτών έχει γίνει, δεν είναι επίτευγμα δικό μου, είναι επίτευγμα της Θείας Χάριτος, των συνεργατών μου, του πατρός Μιχαήλ, του παπά Γιάννη από το Κατοζαρό και των ανθρώπων του χωριού, όλοι μαζί συμβάλαμε. Και έγινε αυτό το οποίο είδατε και το οποίο θαυμάσατε και πιστεύω θαυμάζει ο καθένας. Και δεν είναι προς δόξα των ανθρώπων, αλλά είναι προς δόξα Θεού. Βρήκαμε αυτά τα πράγματα τα οποία τα συντηρήσαμε και τα αναδείξαμε για να τα βρουν οι επόμενες γενιές. Και το Εκκλησιαστικό Μουσείο είναι ένα δημιούργημα, είναι αφιερωμένο στο μακαριστό Μητροπολίτη Γορτίνης Κύριλο, τον προκάτοχο του Νίνη Μητροπολίτου Μακαρίου, ο οποίος έδωσε μια σημαντική ποσότητα εκθεμάτων, τα οποία βρίσκονται μέσα και είναι αφιερωμένο στο όνομά του. Βρήκαμε κάποια πράγματα από την ενορία, τα βάλαμε μέσα, τα συντηρήσαμε, να τα βρουν και οι επόμενες γενιές και για να ξέρουμε όλα αυτά είναι μια ταυτότητα του κάθε τόπου, είτε θρησκευτική, είτε πολιτιστική, είτε πολιτισμική. Για τις εκκλησίες του τόπου σας, τι θα μας λέγατε? Υπάρχουν γύρω στα 44 εξοκλήσια. Υπάρχουν τρία μοναστήρια. Η Ιερά Μονή Βροντισίου, που έχει και την Ιερά Μονή Βαλσαμονέρου στην ιδιοκτησία της, και η Ιερά Μονή του Αγίου Νικολάου, είναι κτίσματα του 14ου αιώνα 1400, τα οποία έχουν μέσα και αγιογραφίες από μεγάλους Κωνσταντινοπολίτες αγιογράφους. Για την Αγία Κυριακή, για τον Άγιο Γεώργιο, αλλά και για την Παναγία του Κάτου Ζαρού, που έχει ένα πανάρχαιο τέμπλο, θέλω να μου μιλήσετε. Η Αγία Κυριακή, το πρώτο κομμάτι είναι κτίσμα του 15ου αιώνα, 1500. Γίνεται δεύτερη επέκταση, τρίτη επέκταση από την πόρτα και κάτω, όπως είδατε, μαζί με το βορεινό κλήτος, το οποίο τιμάται στη μεταμόρφωση του Σωτήρος. Και η Παναγία στον Κάτου Ζαρό είναι περίπου και αυτή του 1885, όπου είναι και ο Άγιος Γεώργιος επάνω. Το 1885 είναι το κτίσιμο και η ανοικοδόμησή τους. Εντυπωσιάστηκα με τον προφήτη Ηλία. Είπα ότι ήταν σαν να βρίσκουμε στην αυλή του Παραδείσου. Ο προφήτη Ηλίας είναι ένα μοναστήρι, είναι, το οποίο την κατασκευή του έτσι και την ανοικοδόμησή του την οφείλουμε στον εφημέριό μου, τον παπά Μιχάλη,
το οποίο είναι μια πνευματική εστία εκεί πάνω και είναι και το μέρος όμορφο, λόγω του ότι είναι και στο λόφο. Υπήρχε ένα προσκυνητάρι εκεί από κάποια ευσεβή γυναίκα, η οποία είδε όραμα για να κτιστεί, εκεί που βρίσκεται τώρα το καμπαναριό που θα δουν και ο κόσμος οι τηλεθεατές. Και μετά κτίστηκε το προφήτης Ηλίας και ο Άγιος Γεράσιμος. Για την Αγία Μαρίνα τι θα μας λέγατε? Και η Αγία Μαρίνα τελευταίως ένα ωραίο εξοκλήσι. Υπήρχε ένα παλαιό εξοκλήσι το οποίο δυστυχώς έπαθε ζημιά με τους σεισμούς. Οι κτήτορες αποφάσισαν μαζί με τον κόσμο από εκεί και με τον εφημέριο. Το χάλασαν επειδή δεν ήταν εγγενιασμένο και ανοικοδόμησαν αυτό το οποίο υπάρχει σήμερα, το οποίο είναι ένα κόσμημα στο μέρος το οποίο βρίσκεται. Ένα παραμυθένιο μέρος, και μιας και μιλάμε για παραμυθένια μέρη, θα ήθελα όλοι μαζί να μεταφερθούμε σε ένα από τα παλαιότερα μοναστήρια της Κρήτης και αναφέρομαι στην Ιερά Μονή Βροντισίου, όπου πηγαίνοντας εκεί, στην κυριολεξία η ψυχούλα σου δεν θέλει να φύγει. Ιερά Μονή Βροντισίου, ένας ευλογημένος τόπος με σπουδαία ιστορία και πανοραμική θέα, μιας και βρίσκεται στη νότια πλευρά του Ψιλορίτη, 4 χιλιόμετρα από το Ζαρό. Η Μονή Βροντισίου είναι από τα παλαιότερα μοναστήρια στην Κρήτη, ενώ ο ναός της Μονής είναι δίκλητος και αφιερωμένος στον Άγιο Αντώνιο και στον Απόστολο Θωμά. Από την πρώτη κιόλα στιγμή που φτάνει στη Μονή, τα μάτια σου χαίρονται όταν αντικρίζουν τα αιωνόβια πλατάνια και το όμορφο συντριβάνι του 15ου αιώνα. Ρωτήσανή μου πλατάνη, το έχει το ρίζικο σας, το έχει το ρίζικο σας. Είναι ένα από τα πιο καλλιτεχνικά συντριβάνια της Κρήτης. Αναπαριστά τον Αδάμ και την Εύα και τους τέσσερις ποταμούς της Εδέμ, από τους οποίους τρέχει πεντακάθαρο νερό που δροσίζει τον προσκυνητή. Η Ιερά Μονή Βροντισίου υπήρξε πριν από την περίοδο της Ενετοκρατίας και ήταν κέντρο παιδείας και τεχνών και συνέβαλε στην κρητική αναγέννηση. Στη Μονή υπήρχε σχολείο και εργαστήριο αγιογραφίας που δίδαξε ο Μιχαήλ Δαμασκηνός και μάλιστα η παράδοση θέλει και το Δομήνικο Θεοτοκόπουλο να έχει σπουδάσει στη Μονή. Ήταν η εποχή που το μοναστήρι διέπρεπε και είχε στελεχωθεί με πολλούς λόγιους μοναχούς. Η Ιερά Μονή Βροντισίου έπαιξε σπουδαίο ρόλο κατά την περίοδο της Τουρκοκρατίας, αφού ανέπτυξε αντίσταση και υπήρχε αρχηγή αγωνιστών κατά την περίοδο του Κρητικού Πολέμου. Γι' αυτό και υπέστη μεγάλες καταστροφές. Ο τρίτος αδερφός σας, ο τρίτος αδερφός σας. Εδώ στη Μονή Βροντισίου ήρθα να απολαύσω πραγματικά όλη αυτή την ευλογία του τόπου. Μεγάλη χαρά ένιωσα από την πρώτη κιόλας στιγμή και βρήκα εδώ μια πολύ ωραία παρέα που σας ζήλεψα. Γι' αυτό ήρθα και έκατσα κι εγώ μαζί σας να πιω το καφεδάκι μου και εσείς να είστε καλά. Να χαίρεστε τον τόπο σας και να έχετε υγεία στην υγειά σας. Να είστε καλά, υγεία. Εγώ όμως θα σου πω μια μαντινάδα που σου ανήκει. Μου ταιριάζει. Αλήθεια. Ναι, ταιριάζει, ναι. Θέλω να την ακούσω. Ποιος θα σε δει και δεν θα πει λόγια καλά για σένα. Και δεν θα πει να σε χαρεί η μάνα που σε γέννα. Πω, Παναγία μου, σας ευχαριστώ πολύ. Ένα φιλί σου. Ακούς, μαμά, ακούς. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να μου θεριώσει του βρόντι σου τη μαραμαρένια κρίνη. Τη μαραμαρένια κρίνη. We'll be right back.
γιορτή μας είναι υπέροχη, αναφυσβήτητα. Γνωρίζω ότι περνάτε πάρα πολύ καλά με τον Νικό Μανιωδάκη, αλλά εγώ περπατώ για να συναντήσω μια άλλη παρέα εδώ που έχει στηθεί μπροστά στο Ζαριανό αυτό και στη Μενούζα που θα μάθουμε αμέσως τώρα τι είναι αυτή η Μενούζα. Ο Δημήτρης μας. Καλώς ορίσατε. Δημήτρη μου, τι κάνεις? Καλά, μια χαρά. Περνάμε ωραία με τον Νικό Μανιωδάκη εδώ και με την παρέα σου, ε. Ναι, βέβαια. Σε βλέπουμε εδώ, έχεις ήδη έτοιμο το κρέας μας. Είναι έτοιμο για τους καλεσμένους μας. Έτοιμο είναι να προσφέρουμε τώρα, όποιος περάσει μπορεί να τρώει. Άφωνο. Και όταν λέμε μενούζα, τι εννοούμε? Εννοούμε τα μενούζα, εννοούμε ότι μέσα στο τυλίγουμε τα σκόρφια με τα έντερα και τα τυλίγουμε και φτιάχνουμε μενούζα ή κοκορέτσι, όπως το θέλετε. Εσείς γιατί την ονομάσατε μενούζα το κοκορέτσι? Έτσι το έχουμε μάθει εμείς από πολύ. Το κοκορέτσι έχει κατέβει από πάνω. Και τι πρέπει να γνωρίζουμε εμείς για να φτιάξουμε το κρέας μας και να είναι τόσο νόστιμο και πετυχημένο? Ποια είναι τα μυστικά του? Το κρέας είναι να το φας φρέσκο-φρέσκο, να το ψήσεις όμορφα. Θέλει 2-3 ώρες περίπου, 3 ώρες να ψηθεί φυσιολογικά, να μην το ζωρίσεις, να μην το κάψεις, να έχεις τα υγρά του μέσα. Να φας κρέας, θα καταλάβεις. Εσείς εδώ, στο Ζαρό, αυτό προτιμάτε περισσότερο ή πέστροφα? Να δεν είμαστε κάτω να τρώμε πέστροφες, εμείς προτιμούμε το αντικριστό. Έτσι, έτσι. Πάμε να μας βγάλεις τη μενούζα να τη δοκιμάσουμε. Υποθέτω ότι η μενούζα θέλει πολύ χρόνο. Πολύ χρόνο για να την προετοιμάσεις. Θέλει λίγο παραπάνω. Πάντως, φαίνεται λουκουμάκι, Δημήτρη μου. Έτοιμη η μενούζα μας. Πάμε τώρα να κόψουμε να δοκιμάσουμε. Μία μαντινάδα θέλω να μου πεις κριτική στους τηλεθεατές μας, με τη μενούζα στο χέρι. Πάνω Ζαρός, κάτω Ζαρός, Πετριανή μου βρύση. Ω μέρα κλίνα κοπελιά, ποιος θα σε κουλαντρήσει? Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Και εσείς να είστε πάντα καλά, να χαίρεστε τον τόπο σας, τα ήθη και τα έθιμά σας. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι είστε άνθρωποι της δουλειάς, άνθρωποι όμως που ξέρετε να γλεντάτε κιόλας, Ζαχαρία μου. Πάρα πολύ. Και να γλεντάμε και να τρώμε. Και να τρώμε αντικριστό χωρίς χοληστερίνη. Γιατί? Γιατί? Γιατί 2 μέρες πιο μπροστά ποτίζουμε τα αρνιά που θα σφάξουμε με χάπι χοληστερίνης. Και δεν έχουν χοληστερίνη μετά. Να έχετε την υγειά σας, εγώ εύχομαι. Την έχουμε την υγειά μας γιατί δεν έχουμε χοληστερίνη. Και να χαίρεστε τον τόπο σας. Ο τόπος μας είναι ο καλύτερος. Ο Ζαρός. Και ο πάνω και ο κάτω. Και οι άνθρωποι. Να τους χαίρεστε όλους. Είμαστε πρώτοι. Στα πάντα. Αλλά είμαστε κριτικοί. Πάνω απ' όλα. Στην υγειά μας λοιπόν, υγεία, να είναι καλά υγεία, όλοι οι άνθρωποι καλά. Και να περνάνε τόσο όμορφα όπως εμείς σήμερα εδώ. Στην υγειά σας. Χρόνια πολλά. Σου χαμογελώ για σκέψου τη χαρά μου. Είναι στις όμορφες στιγμές που είσαι στην αγκαλιά μου, που είσαι στην αγκαλιά μου. Τις ωραιότερες στιγμές τις ζω στην αγκαλιά σου.
που η ανάσα μου σμίγει με τη δικιά σου, σμίγει με τη δικιά σου. Έλα μαζί μου τσιχαράς, να δεις πως είναι η όψη, να δεις πως είναι η όψη. Κι άλλη μόνο του που θα πει, ρόδο μου να σε κόψει, ρόδο μου να σε κόψει. Σ' αγαπώ, τα μάτια μου στο λένε. Πώς αν σε χάσω κάποτε, για μια ζωή θα κλαίνε, για μια ζωή θα κλαίνε. Ο θάνατός μου. Σκέψου και αποφάσισε κι όποιος αρέσει δός μου, κι όποιος αρέσει δός μου. Όπα σαν την αγάπη σου θα ρω, δεν έχω καμία άλλη, δεν έχω καμία άλλη. Και όμορφη, αλλά και πιο μεγάλη, αλλά και πιο μεγάλη. Και μετά από τον υπέροχο Νίκο Μανιουδάκη που ακούσαμε, θα ήθελα να σας παρουσιάσω τον Γιώργο Φυλακτάκη. Είναι ο πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας Ζαρού. Γιώργο, εσύ θα μας μιλήσεις και για τον Δημήτρη Τσιγκριτζή, αλλά να μας πεις και για την επανάσταση που αυτό το χωριό έκανε. Σαν πρόεδρος του Τοπικού Συμβουλίου Ζαρού, θέλω να σας καλωσορίσω εσάς, κυρία Αναστασία Πιτσιλέου, και τους συνεργάτες σας στο χωριό μας. Ζαρός, η ονομασία του προέρχεται από το μόριο Ζα και το ρήμα Ρέο, Ζα και Ρέο, που σημαίνει πολλά νερά. Ο Ζαρός όμως, πέρα από τα νερά που είναι γνωστός σε όλο τον κόσμο, έχει και πολλές φυσικές ομορφιές, αλλά και μια μεγάλη ιστορία, με απελευθερωτικούς αγώνες εναντίον των Τούρκων και των Γερμανών. Ο καπετάν Τσιγκριτζής ήταν γέννημα θρέμα του χωριού μας. Αγωνίστηκε εναντίον των Τούρκων και διετέλεσε δήμαρχος του Ζαρού. Σκοτώθηκε σε μάχη στις Αρχάνες με τους Τούρκους το 1897. Η προτομή του βρίχνεται μπροστά στο δημαρχείο του χωριού μας. Το χωριό μας είναι ένα από τα σπουδαιότερα κεφαλοχώρια της Πάνω Ρίζας, με πάνω από 2.000 κατοίκους. Αποτελεί τουριστικό προορισμό από όλο τον κόσμο για τα αξιοθέατά του, αλλά και για τη φιλοξενία του. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Από την πρώτη κιόλας στιγμή που φτάσαμε σε αυτόν εδώ τον τόπο, αμέσως αισθανθήκαμε τη ζεστασιά τη δική σας, αλλά και των ανθρώπων. Και ο τόπος είναι ευλογημένος, αλλά και οι άνθρωποι του επίσης. Συνεχίζουμε με τον κύριο Χαλκιαδάκη Ζαχαρία, ο αντιδήμαρχος εδώ του τόπου. Κύριε Ζαχαρία, εσείς θέλω να μου μιλήσετε για τη λίμνη που βρισκόμαστε σήμερα εδώ, για το στολίδι, για το κόσμημα. Καταρχήν να σας καλωσορίσω στο όμορφο και φιλόξενο στο κεφαλοχώρι μας, να ευχαριστήσουμε την Crete TV για την προσπάθεια που κάνει να διαδίδει τα έθιμά μας και τις συνήθειες του κάθε τόπου. Στο σημείο αυτό που βρισκόμαστε ήταν παλιά ένα λιβάδι από λάχαρες, βρουλιές και καλάμια. Ξεκίνησε μια προσπάθεια περίπου λίγο μετά το 80, να γίνει ένα αδρευτικό δίκτυο να αδρεύουν την περιοχή, την καλλιεργήσιμη του Ζαρού, και έφτιαχτηκε αυτή η τεχνική λίμνη που τελικά αναδείχθηκε στο ωραιότερο σημείο της περιοχής μας.
οι συνήθειες και οι ασχολίες των κατοίκων εδώ πέρα είναι κυρίως αγροτικές και με τη χτινοτροφία ασχολούνται. Έχουμε τελευταία αναπτύξει και τον αγροτουρισμό με πολλά καταλήμματα που διαθέτει ο τόπος μας. Γύρω στις 500 κλίνες διαθέτει το χωριό μας. Υπάρχει και μια βιομηχανία νερού η οποία έδωσε πνοή στον τόπο μας που είχε δυστυχώς μια δύσκολη περίοδο περάσει, μια 15ετία που δεν έμεναν κόσμο στο χωριό λόγω που δεν υπήρχαν δρόμοι, δεν υπήρχαν φτιαγμένοι και αναγκάστηκε πολλοί κόσμος από το χωριό μας και μετακινήθηκε κάτω στη Μεσαρά. Το μετόχι των Καπαριανών είναι όλο αυτό τώρα από το 70% Ζαριανούς φτιαγμένο τώρα που είναι δεμένο με την πόλη των Μυρών. Το εργοστάσιο αυτή η εμφιάλωση που ήταν μια ιδέα γύρω μετά το 80 και αυτή η ιδέα υπήρξε. Το 88 ξεκίνησε η λειτουργία του. Απασχολεί μόνιμο προσωπικό γύρω στα 60 άτομα, που σημαίνει οι άνθρωποι αυτοί είχαν το κίνητρο να μείνουν στον τόπο τους. Και το καλοκαίρι με το έκτακτο προσωπικό που παίρνει ανεβαίνει γύρω στις 90 με 100 θέσεις εργασίας. Αυτή ήταν η πνοή για το χωριό μας, που έδωσε ένα κίνητρο να μένει ο κόσμος στην περιοχή μας και να έχει αυτή τη στιγμή μέλλον ανάπτυξης και προοπτική για μεγαλύτερη ανάπτυξη στην περιοχή. Αυτά θέλω, σας εύχομαι καλή συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντικά όλα αυτά τα στοιχεία που μας δώσατε. Θα κάνουμε μία παύση για να ακούσουμε τον Νίκο το Μανιουδάκη. Έχει ένα τραγούδι να μας αφιερώσει. Thank you.
Υπέροχα τα παιδιά μας, η χορευτική ομάδα του Γιάννη Ζαχαριουδάκη στην κυριολεξία μας απογείωσε. Και αμέσως τώρα θέλω να σας παρουσιάσω τον κύριο Γιώργο Σταματάκη, είναι ο πρόεδρος της Βότομος ΑΕ. Κύριε Γιώργο, είναι μεγάλη μου τιμή που είστε σήμερα εδώ καλεσμένος στο τραπέζι μας. Να μας μιλήσετε καταρχήν για την ιδιαιτερότητα αυτού του μεταλλικού φυσικού νερού που έχει βραβευτεί, παρακαλώ πολύ, ως το καλύτερο νερό του κόσμου. Δεν ξέρω πώς τα καταφέρετε σε παγκόσμιο επίπεδο να έχετε τέτοιου είδους βραβεύσεις. Θα μου τα πείτε όλα αμέσως τώρα τα μυστικά σας. Αλλά εσείς όμως για πολλά χρόνια ήσασταν και πρόεδρος του αθλητικού κέντρου. Και μιλάμε για πάρα πολλά παιδιά από το Ζαρό, Ζαριανά, που απασχολούνται με τον καλύτερο τρόπο σε αυτό το αθλητικό κέντρο. Στολίδι, θα τολμήσω να πω, γιατί γνώρισα τα παιδιά. Θα μου μιλήσετε λοιπόν και για το αθλητικό, αλλά και για την ποδοσφαιρική ομάδα, όλα που ανεβαίνει ολοένα κατηγορίες. Έχετε λοιπόν πάρα πολλά να μας πείτε, κύριε Γιώργο. Αρκεί να μας φτάσει ο χρόνος. Εγώ θα ήθελα να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τα πολύ καλά λόγια που έχετε πει για μας, για τον τόπο μας. Να σας καλωσορίσω και εγώ από τη μεριά μου, να σας ευχηθώ ό,τι καλύτερο, υγεία πάνω απ' όλα, και τα υπόλοιπα νομίζω πως έρχονται σιγά σιγά. Θα ήθελα να κάνω μια επισήμαση όσο αφορά και να συμπληρώσω τον Αντιδήμαρχο ότι η εταιρεία ξεκίνησε σαν λαϊκής βάσης. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι μέτοχοι ήταν ήδη από το Ζαρό, οι Ζαριανοί, οι κάτοικοι και η κοινότητα Ζαρού. Θέλω να το επισημάνω αυτό, να δούμε και τις ενδεχομένες δυσκολίες που ξεκινάει μια επιχείρηση για να φτάσει σε αυτό το σημείο που έφτασε σιγά σιγά. Οπότε γίνεται βήμα-βήμα προς το καλύτερο. Από το 2012 και μετά που είμαστε στον Δήμο Φεστού, νομίζω ότι έκανε ό,τι καλύτερο μπορούσε να αναθέσει τη διοίκηση της εταιρείας στην τοπική κοινωνία του Ζαρού, με τη συμβολή φυσικά του Δήμου και την υποπτία του Δήμου. Νομίζω ότι αυτό μας έκανε πολύ πιο ευέλικτους, πιο γρήγορες στις αποφάσεις μας και να βλέπουμε καλύτερα την αγορά, και ούτως ώστε και ο Δήμος να αφαιρεθεί στα δικά του καθήκοντα. Αυτό μας έδωσε όθηση, πήραμε σωστές αποφάσεις σιγά σιγά και φτάσαμε βήμα-βήμα κάθε χρόνο, πηγαίναμε ανωδικά και φτάσαμε γύρω στο 2016, θα πω, που πήραμε μέρος σε ένα πολύ σημαντικό
Ινστιτούτο Γευστογνωσίας και Ποιότητας στις Βρυξέλλες. Γι' αυτό μας κάνει, νομίζω, ιδιαίτερο. Δεν έφτασε αυτό, πήραμε μια πιο μεγάλη διάκριση στην Δυτική Βιργίνια της Αμερικής, σε ένα από τους μεγαλύτερους διαγωνισμούς που γίνεται παγκοσμίως, με πολλά χρόνια για την ποιότητα του νερού, και εκεί πήραμε το πρώτο βραβείο ανάμεσα σε 600 νερά. Θέλω να σταθώ πάλι σε αυτό το σημείο, ότι αυτό μας έδωσε ιδιαίτερη χαρά, γιατί ανάμεσα στα νερά αυτά που έλαβαν μέρος ήταν από τα καλύτερα του κόσμου και ενδεχομένως και το πιο ακριβό νερό του κόσμου. Πάλι και νομίζω το ξεπεράσαμε. Αυτό μας έδωσε τεράστια όθηση σαν εταιρεία να προχωρήσουμε ως προς τις εξαγωγές. Φυσικά και σαν αναγνωρισιμότητα ακόμα και στην Ελλάδα μέσα. Επειδή δεν μας έφταναν η παραγωγή του νερού, προχωρήσαμε σε δύο επενδύσεις. Στο 2017 μια καινούργια μηχανή με καινούργια κτίρια και τώρα είμαστε σε εξέλιξη στην καινούργια μηχανή που θα βάλουμε το καλοκαίρι και θα αφορά το ανθρακούχο. Προχωράμε σιγά σιγά, σταθερά βήματα και νομίζω ότι μέχρι στιγμής τα έχουμε καταφέρει όσο αφορά και να προβάλλουμε τον τόπο μας και να δώσουμε πνοή και στον κόσμο που δουλεύει απάνω και να μπορούμε να απασχολήσουμε και περισσότερα πρόσωπα. Κύριε Σταματάκη, όταν λέμε φυσικό μεταλλικό νερό, τι εννοούμε? Το φυσικό μεταλλικό νερό έχει την ιδιότητα και νομίζω ότι είναι και το μοναδικό στην Κρήτη, είναι το μοναδικό στην Κρήτη, ότι δεν έχει καμία επεξεργασία. Όπως βγαίνει από την πηγή, περνάει από το φίλτρο και εμφιαλώνεται. Αντιθέτως με το επιτραπέζιο που χρειάζει κάποια επεξεργασία, αποστήρωση και όλα αυτά. Και νομίζω ότι αυτό μας δίνει και την ιδιαιτερότητα σαν το καλύτερο νερό από τα καλύτερα νερά. Έτσι, πολύ σωστά. Θα μας μιλήσετε για το αθλητικό κέντρο. Στο Ζαρό, και αυτό είναι το ευτύχημα σαν κοινωνία, επειδή βρισκόμαστε στην ενδοχώρα. Δεν έχουμε πολλά διέξοδα να κάνουμε. Οπότε θεωρήσαμε σωστό, χρόνια τώρα, να επενδύσουμε να φτιάξουμε ένα αθλητικό κέντρο με τη βοήθεια του Δήμου, τη κοινότητα τότε, του Δήμου τώρα και τη περιφέρεια. Εγώ θα ήθελα να το αναφερθώ αυτό, στην περιφέρεια μας βοήθησε πάρα πολύ. Η μεγαλύτερη διακρίση που έχει πάρει ο Ζαρός είναι στη δεκαετία αυτή την τελευταία, που έχουμε πάρει 3 πρωταθλήματα, προχωράμε προς το 4ο φέτος, έχουμε παίξει το περιφερειακό, αλλά εγώ νομίζω ότι η μεγαλύτερη διάκριση που είναι και μας δίνει και όθηση να το συνεχίσουμε είναι τα παιδιά που απασχολούνται στο αθλητικό κέντρο, είτε αγόρια με το ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ που έχουμε, είτε τα κορίτσια με την ενόργανη γυμναστική και κάποιες άλλες δραστηριότητες με το γυμναστήριο και όλα αυτά. Εγώ νομίζω πως αυτή είναι η επιτυχία μας και εκεί πρέπει να δώσουμε βάση. Στο κομμάτι αυτό προχωράμε τώρα στην υλοποίηση μιας επένδυσης που αφορά την αναδιάρθρωση του γηπέδου λιγάκι ό,τι αφορά τον εσωτερικό χώρο. Και είμαστε στη μελέτη όσο αφορά και στο εξωτερικό. Πιστεύω ότι θα τα καταρθώσουμε με τη βοήθεια της περιφέρειας και του Δήμου. Όσο για την ποδοσφαιρική ομάδα που είμαι σίγουρη ότι και εσείς χαίρεστε όπως και όλος ο κόσμος, να βλέπετε αυτή την ομάδα του Ζαρού να ανεβαίνει κατηγορίες, τι έχετε να πείτε? Το κίνητρο είναι προς τα παιδιά να έρχονται σε μια ομάδα που έχει διακρίσεις. Γιατί κακά τα ψέματα, όταν μια ομάδα έχει διάκριση, είναι το κίνητρο μεγαλύτερο και για τα παιδιά τα ίδια να ασχοληθούν με την ομάδα. Εύχομαι, ελπίζω και κάποια στιγμή, ούτως ώστε να είναι τα περισσότερα παιδιά από την ομάδα να είναι από το Ζαρό μέσα. Βέβαια, όταν παίρνουμε διακρίσεις και ανεβαίνουμε κατηγορίες, χρειαζόμαστε και άλλα πράγματα. Γιατί κακά τα ψέματα, τα παιδιά εδώ πέρα ασχολούνται και με άλλες δραστηριότητες. Και πιστεύω στον ελεύθερο χρόνο που έρχονται για το γήπεδο. Αυτό μας δίνει λίγο περιορισμένες να έχουμε συμμετοχή από το χωριό μέσα. Αλλά ελπίζω σιγά-σιγά. Που υπάρχει περισσότερη όρεξη και διάθεση από τα παιδιά να το φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Έτσι, εγώ να σας ευχαριστήσω από την καρδιά μου. Λίγο επιφανειακά περνάμε όλα αυτά που λέμε για το χωριό, γιατί δεν μας φτάνει η εκπομπή. Είναι πάρα πολλά αυτά που έχουμε να πούμε για το Ζαρό, στην κυριολεξία. Και αμέσως τώρα εγώ θα σηκωθώ, γιατί θέλω να συναντήσω τον Νίκο τον Μανιουδάκη. Ο Νίκος ο Μανιουδάκης είναι ένα παιδί από εδώ, από το Ζαρό. Ένας καλλιτέχνης που έχει δώσει πολλά στη μουσική της Κρήτης μας. Θέλω να το γνωρίσω. Νίκο μου, ήρθα να σε συναντήσω, άφησα την παρέα μου και ήρθα να δω τη δική σου την παρέα. Χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθες σήμερα εδώ για αυτή την γιορτή. Είσαι από το Ζαρό, αγαπάς τον τόπο σου, φαίνεται και από τα τραγούδια σου, γιατί μιλάς με τα λόγια σου, με τη μουσική σου, με τους στίχους σου. Θέλω καταρχήν να μου παρουσιάσεις το μουσικό σου σχήμα. Ξέρω ότι είστε φίλοι, ξέρω ότι είστε πολύ καιρό μαζί, είστε μια πολύ ωραία ομάδα και να σου πω ότι μας έχεις ξετρελάνει με τη φωνή και τα τραγούδια σου. Καταρχήν, να σε ευχαριστήσουμε. Είναι μεγάλη μας τιμή να προβάλλεις το χωριό μας. Πραγματικά ευχαριστούμε γι' αυτό. Και εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να πω ότι με τον Μάριο γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια από παιδιά. Τα τελευταία 3 χρόνια παίζουμε παρέα.
Είναι ο Μάριος ο Μακρυδάκης, λοιπόν. Ευχαριστούμε από πολύ. Ο Στέλιος ο Πρινάρης. Ένας πολυτάλαντος άνθρωπος. Καλλιτέχνης με όλη τη σημασία της λέξης. Σήμερα μας δείχνει ένα από τα ταλέντα του στο λαγούτο. Παίζει μαντολίνο, τραγουδά, είναι και ζωγράφος. Γεια σου, Στέλιο. Από το Μάραθος. Μπράβο σου. Στα κρουστά, ο Στέλιος ο Ανδρουλάκης. Από τους καλύτερους μουσικούς που έχουμε στην Κρήτη. Σήμερα μας έπαιξε το χόλα, νταούλι και καταγωγή από τον Ευαγγελισμό. Και μας ξεσήκωσε κιόλας. Νίκο μου, πώς αισθάνεσαι που παίζεις για τον τόπο σου, καταρχήν θέλω να μου πεις. Ξέρεις, πάντα το σημείο αναφοράς της καταγωγής μου ήταν για μένα τιμή να το εκπροσωπώ όπου και να βρίσκομαι. Μέσω της μουσικής, είναι ένας ευλογημένος τόπος και δεν το λέω επειδή έχω καταγωγή από εδώ, νομίζω το λέει όλος ο κόσμος και αυτοί που δεν είναι δηλαδή Ζαριανοί. Το μέρος που είναι χτισμένο το χωριό με τα βουνά, με αυτό το θείο δώρο το νερό να τρέχει στα ριάκια, είναι τόπος και έμπνευσης πολλές φορές. Όπως είπες, αρκετά τραγούδια πηγάζουν από εδώ που γράφω. Και αισθάνομαι πραγματικά υπερήφανος που είμαι γεννημένος σε αυτόν τον τόπο. Θέλω να μου πεις πώς και ασχολήθηκες με την κριτική μουσική. Δεν γινόταν διαφορετικά, λόγω βιωμάτων. Στο σπίτι μας πάντα ηχούσα στα αυτιά μας η κριτική μουσική. Από τον παππού μου, τον Χαρτονικολή, μαζί με τον ξαδερφό μου, παιδιά, ακούγαμε πολλές ηχογραφήσεις, πολλές παρέες από το σπίτι μας και από την άλλη πλευρά όμως από τη Γέργερη που κατάγεται η μητέρα μου. Ήταν παππούς μου, τι έχει πεθάνει τώρα, ο Ραπτάκης ο Λευτέρης, που ήταν οργανοποιός και η πρώτη λίρα που είχα ήταν από τα χέρια του φυσικά. Οπότε ήταν μονόδρομος για σένα η μουσική. Ναι, εγώ θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά τον μπαμπά σου. Ήσουν ταλέντο τότε, πολύ μικρό παιδί, ο Αριστίδης ο Μανιουδάκης, και μαζί του πηγαίνοντας παντού και ο Αριστίδης πίσω, σε όλα τα γλέντια, σαν μικρό παιδί. Πρώτη φορά έπαιξα σε γάμο 12 χρονών. Αναγκαστικά χρειάζεται κάποιον να σε πάει στο γλέντι, να σε φέρει Οπότε πίσω. Οπότε είναι πολύ σημαντικό και εμείς οι γονείς. Ναι, με έχει βοηθήσει πολύ ο πατέρας. Να βοηθήσουμε τα παιδιά μας και ο Αριστίδης, ο μπαμπάς σου δηλαδή, σε βοήθησε πάρα πολύ. Ναι. Γιατί το χόμπι σου, η αγάπη σου τελικά έγινε επάγγελμα, Νίκο μου. Ναι, ακριβώς. Ακριβώς. Εντάξει, αυτό βέβαια έχει και τα καλά του, έχει τα κακά του, αλλά νομίζω ότι τα καλά είναι περισσότερα. Έτσι. Να έχεις την υγεία σου, αγόρι μου. Και όλος ο κόσμος. Και να συνεχίσεις έτσι την ανωδική πορεία που έχεις. Εμείς σε, καλά, σε θαυμάζουμε, να ξέρεις. Και είμαστε πραγματικά πολύ περήφανοι για την πορεία σου. Και για την μουσική σου. Να είστε καλά. Ελπίζω να φανώ αντάξιο στο μέλλον στα λόγια που λες. Έτσι. Θέλουμε να σε ακούσουμε. Θέλουμε για άλλη μια φορά να σε απολαύσουμε. Ωραία. Με το μουσικό σου σχήμα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε καλά, πολύ για τη συμμετοχή σου. Thank you.
με στο γέρο το όμιλο. Να με στο γέρο, να με στο γέρο το όμιλο. Πολύ ωραίο σπιτικό εδώ, ένα αρχοντικό παλιό θα λέγαμε. Παλιό αρχοντικό, πολύ παλιό. Και εδώ οι οπλαρχηγοί από ό,τι έμαθα κρυβόντουσαν. Ναι, τα παλιά και την κατοχή ακόμα που ήταν οι Γερμανοί. Και έχουν περάσει από αυτό το σπίτι πολλές γενναίες. Έχουν περάσει. Και σήμερα καλούμαστε εδώ με τη γιαγιά Ελευθερία και τις φίλες της στο σπιτικό της να κάνουμε τσουλαμά. Ποια θα μου μιλήσει για το τσουλαμά? Ο τσουλαμάς είναι παραδοσιακό της Μεσαράς. Είναι γλυκό και αλμυρό συνάμα. Έχει πολλές παραλλαγές, είναι με κρέας, με σικοτάκια και τέτοια, είναι νηστίσιμος όπως θα τον κάνουμε σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ κυρία Φρόσο, θα πάω όμως εδώ στην κυρία Χρυσούλα. Κυρία Χρυσούλα μου θέλω να μου πείτε τα υλικά που θα χρειαστούμε. Ναι, τα υλικά. Καταρχήν για να βγει καλό το αποτέλεσμα, γιατί ο τζουλαμάς είναι το επιδόρπιο του παλιού καλού καιρού. Και όλοι περιμέναμε πόσες και πόσες γιορτές, να φάνε το γλυκό του στο τέλος του φαγητού, έπρεπε να έχουμε καλά υλικά. Και καταρχήν πρέπει να έχουμε ένα κοτόπουλο καλό, καλοθρεμμένο, για να πάρουμε το ζωμό. Βράζουμε το κοτόπουλο, κρατάμε το ζωμό. Μετά εντωμεταξύ έχουμε και σηκωτάκια από αρνί, από κότες, ό,τι άρεσε στον καθένα. Η αναλογία είναι τώρα, παίρνουμε το ζωμό, σε ένα ταψί του φούρνου το ταψί το συνηθισμένο, χρειαζόμαστε 2 ποτήρια ρύζι και 4 ποτήρια ζωμό.
Βάζουμε σε λίγο πιο αραιό λίγο το μείγμα τώρα το ριζότο. Και θα προσθέσουμε μετά σε σάμι καβουρδισμένο, τσιαλεσμένο, καρύδια, ψιλοκομμένα και αυτά, σταφίδες κατά προτίμηση. Κάποιοι άλλοι, έχουμε διάφορες παραλλαγές. Κάποιοι δεν θέλουν σταφίδες, κάποιοι δεν θέλουν ζάχαρη, κάποιοι τον κάνουν άγαλικο σαν φαγητό, κάποιοι τον κάνουν γλυκό σαν γλυκό στο τέλος. Ναι, βάζουμε και την κανελίτσα μας, απαραίτητη και αυτή, και τη ζάχαρη, είπαμε, κάποιος γλυκός, κάποιος άγλικος. Εκεί θέλω μια καλή κοκκυρά, να γίνει καλό φίλο. Τα μυστικά θέλω να μου πείτε του φίλου σας. Για να γίνει, πρώτα-πρώτα πρέπει να γίνει το ζυμάρι και να μείνει λίγο να ξεκουραστεί στο ψυγείο, σε μια μεμβράνη. Βάζουμε το αλεύρι, ζάχαρη, δύο κουταλίτσες, το αλάτι, όποιος θέλει λίγο λεμόνι ή ρακί, για να γίνει ζύμη μαλακούρα. Ναι. Και λίγο νερό. Και νεράκι και πάει. Λίγο λάδι, ναι. Και για να γίνει το φύλλο μαλακό η ζύμη και να ανοίγει εύκολα το φύλλο. Εμείς σας είδαμε να ανοίγετε φύλλο και τώρα πρέπει να έχει το φύλλο μας αυτό εδώ το σχήμα, να είναι λεπτό-λεπτό από ό,τι κατάλαβα για να το κόψουμε. Ναι, ναι. Το κόβουμε για να, επειδή πρέπει να το ψήσουμε και δεν μπορούμε ολόκληρο να το βάλουμε στο φούρνο, το κόβουμε στα τέσσερα, τυλίγουμε λιγάκι ένα-ένα το κομμάτι και έχουμε το ταψί ανάποδα στο φούρνο, ο οποίος είναι προθερμαρισμένος, αυτό το πράγμα. Το βάζουμε στον αέρα και γίνεται σε αυτή τη φάση, αυτή εδώ. Έτσι. Έτσι τον θέλουμε λοιπόν το φύλλο μας. Πρώτα αυτό επειδή είναι, βλέπετε ότι είναι σκληρό. Το βουτάμε στο κρεατόσμο και μετά βάζουμε πάνω το πιλάφι που έχουμε φτιάξει με τα ανάλογα υλικά. Κάποιοι το κάνουν σε δύο στρώσεις, βάζουν στο ενδιάμεσο φύλλο, κάποιοι το κάνουν μία. Κάποιοι βάζουν στη μέση και μυζήτρα, που σε πολλούς αρέσει πάρα πολύ, σε άλλους δεν αρέσει, είπαμε είναι ανάλογα τα γούστα. Πως έτσι λοιπόν το κλείνουμε και βουτυρώνουμε βέβαια το φιλαράκι μας. Ζώμα θα ρίξουμε από πάνω έτσι που να ψηθεί και αυτό. Και αντί προψες στους Άγιους τι καλά. Γιαγιά μου, ο Τζουλαμάς στα χέρια σου. Καλή επιτυχία και καλό ψήσιμο σου εύχομαι. Αναστασία, έτοιμος είναι ο Τζουλαμάς. Ψημένος, τακτοποιημένος για να καθίσετε να φάτε. Τέλεια, να τον βγάλουμε από το φούρνο. Να τον βγάλουμε από το φούρνο. Γιατί εγώ είπαμε ότι δεν φεύγω αν δεν δοκιμάσω τον Τζουλαμά. Ζεστό, ζεστό. Να το μας πείτε αν είμαστε καλές νοικοκυριές. Σίγουρα θα είσαστε. Φανταστικό. Αθάνατος, Αθάνατος ο τζουλαμάς σου, γιαγιά μου. Αθάνατος. Πολύ ωραία, πολύ ωραία γεύση. Το ριζάκι μαζί με τη σταφιδούλα το καλύτερο. Ναι, είναι η ζάχαρη που τον έκανε νόστιμο. Είναι σαν γλίτσι, μα γλυκό είναι. Εμείς την εποχή δεν είχαμε τώρα τα γλυκά που έχετε εσείς. Και τα κάναμε σπιτί, αλλά ήταν και πιο υγιεινά. Κορίτσια μου, σας ευχαριστώ πολύ, πάρα πολύ. Καλό. Καλό. Κατερίνα,
Σας είδα να κάνετε χαρουπόμελο. Δεν γινόταν να μην σταματήσω. Να μην σταματήσω εδώ. Να σας γνωρίσω καταρχήν προσωπικά και να μου πείτε δύο λόγια για το πώς φτιάχνετε αυτό το χαρουπόμελο που όλοι το θέλουμε στα σπίτια μας και όλοι θέλουμε να το γευτούμε. Τι κάνετε? Θα σας πω. Το χαρούπι είναι το καλύτερο που δεν έχει ούτε φάρμακα, ούτε ψεκάδοντα τα τίποτα. Παίρνουμε λοιπόν το χαρούπι, το σπάζουμε μικρά κομμάτια και μετά το βάζουμε στο νερό 3 μέρες. Πρέπει να είναι ο καιρός δροσερός, γιατί άμα είναι καλοκαίρι ξηδιά και δεν κάνει. Και μετά παίρνουμε το χαρουπόνερο, το σειρώνουμε, το βάζουμε στο τσικάλι, βράζει, εξακμίζει όλο το νερό και απομένει το μέλι το χαρούπι. Είναι πάρα πολύ υγιεινό. Με προλάβατε, αυτή ήταν η ερώτησή μου. Πού κάνει καλό στην υγεία μας? Είναι προπαντός για τις γυναίκες το καλύτερο στην εμμηνόπαυση. Είναι πάρα πολύ, έχει πολύ σίδηρο, είναι πάρα πολύ υγιεινό και καθαρό. Κάθε πρωί λοιπόν ένα σφινάκι χαρουπόμελο. Καλύτερο. Αυτό μας προτείνετε? Ναι, και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε παντού και κάνουμε και κουλουράτσια και τσέκ και το πίνουμε και με το τσάι. Και όπου θέλεις μπορεί να το βάζει. Στο γάλα ακόμα μπαίνει. Κάνετε, κυρία Κατερίνα, για το σπίτι σας συχνά χαρουπόμελο? Συνέχεια, κάθε χρόνο, γιατί όλο το καλοκαίρι το χρησιμοποιώ. Τσέικ, κουλουράκια, όταν πω σε τουρίστες ότι είναι το τσέικ, χωρίς ζάχαρη, με το χαρουπόμελο δεν απομένει τίποτα. Τα κουλουράκια το ίδιο. Γιατί είναι πιο υγιεινό από τις ζάχαρες. Έτσι, έτσι. Και πόση ώρα το βράζετε εδώ στις παρασιές? Θέλει πολλή ώρα. Θέλει πολλή ώρα, γιατί πρέπει να ξατμιστεί όλο το νερό. Το ανακατεύετε και όλα ή το αφήνετε? Όχι, όχι, δεν θέλει τίποτα. Αυτό βράζει μόνο του και όταν δεις το τέλος και βγάνει αφρούς, είναι δεμένο. Πρέπει να δέσει καλά, διότι άμα δεν δέσει καλά θα ξεδιάσει το χειμώνα. Αναστασία, πρέπει να το δοκιμάσετε. Να το δοκιμάσουμε. Έλα Γιώργο, φέρε 2 ποτηράκια να δοκιμάσουν. 2 σφινάκια χαροπόμελο. Έλα, Κωστή, στην υγειά μας. Είπαμε χαρουπόμελο κάθε πρωί για να έχουμε ενέργεια, ευεξία. Κάνει καλό στην υγεία. Η παγνή είπε, η πρεσταμένη, ότι πέρα από το χαρουπόμελο τίποτα άλλο από ζάχαρη βάζει στο σπίτι. Μόνο το χαρουπόμελο. Έτσι. Στην υγειά σας, λοιπόν. Γεια σας. Καλώς ορίστε στο χωριό μας. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Και εμείς Γλυκό σαν και εσένα, Κατερίνα μου, μέλι σαν και εσένα. Στην υγειά σου είναι τέλειο, θα το πιω όλο. Ευχαριστούμε πολύ. Thank you.
Συνεχίζουμε την όμορφη γιορτή μας. Θέλω να σας παρουσιάσω τον επόμενο καλεσμένο μας αμέσως τώρα. Έχει πάρει ήδη το μικρόφωνο του. Είναι ο Μάνος Παπαδογιαννάκης και θα πω ότι είναι ο ήρωας αυτής της σημερινής γιορτής. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ για τον Μάνο. Είναι ο Μάνος ο οποίος με βοήθησε πάρα πολύ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο στην οργάνωση αυτής της παραγωγής. Να σας πω ότι είναι πρόεδρος σωματείων εργαζομένων στα νερά Ζαρός, υπεύθυνος θεατρικού εργαστηρίου και εκδότης εφημερίδας Ζαρός. Θα μας μιλήσει για τις πολιτιστικές δραστηριότητες, για ένα φεστιβάλ όνειρο που γίνεται εδώ το καλοκαίρι, στο όμορφο θεατράκι. Αλλά έχει και άλλο ρόλο ο Μάνος, μιας και βρίσκεται στο Σωματείο Εργαζομένων της Βότομος ΑΕ, να μας μιλήσει και για το κοινωνικό ρόλο αυτής της εταιρείας. Μάνο μου, σε ευχαριστώ από την καρδιά μου. Να είσαστε καλά, να είμαστε όλοι καλά. Και εγώ με τη σειρά μου να σας καλωσορίσω στο Ζαρό. Έτσι που τουλάχιστον μας έκανε το χατήρι ο καιρός να κάνουμε αυτή την όμορφη εκπομπή. Από πλευράς Σωματείου Εργαζομένων και από πλευράς εταιρείας της Βότομος ΑΕ με τα περιβόητα νερά Ζαρός, θα ήθελα να συμπληρώσω λίγο στο κοινωνικό κομμάτι ότι πράγματι η Βότομος όλα αυτά τα χρόνια έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Έχει βοηθήσει συλλόγους, έχει βοηθήσει σωματεία, ομίλους, πρόσφατα με το χαμόγελο του παιδιού, με τη συνδρομή αυτή που κάνει, με το σύλλογο ΑΜΕΑ, με τα ποδοσφαιρικά σωματεία και όχι μόνο, όλα τα αθλητικά σωματεία που βοηθάει και όχι μόνο της περιοχής, αλλά σε όλη την Κρήτη μπορώ να πω. Όπως επίσης και όλους τους συλλόγους, ανεξαρτήτως συλλόγου εδώ στο Ζαρό, που τους βοηθάει από την πιο μικρή μέχρι την πιο μεγάλη βοήθεια. Σίγουρα έχει ένα μεγάλο κομμάτι βοήθειας σε ό,τι αφορά όλον αυτόν τον κόσμο που τον βοηθάει και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα, σε ό,τι αφορά το θεατρικό εργαστήρι, φέτος συμπληρώνει 44 χρόνια ζωής. Χαρά να είσαι και σκηνοθέτης αυτού του εργαστηρίου. Έχουν περάσει από το θεατρικό εργαστήρι περίπου 110 άτομα. Να πω ότι περίπου στο σύνολο είναι γύρω στις 190 παραστάσεις που έχουμε δώσει σε όλη την Κρήτη. Πέραν του θεατρικού εργαστηρίου έχουμε και την Ακαδημία Θεάτρου τα τελευταία 7 χρόνια με τους πιτσιρικάδες, που έχουμε κάνει επίσης περιοδία σε όλη την Κρήτη με τα παιδιά. Σε ό,τι αφορά την εφημερίδα, για να ολοκληρώσουμε την εφημερίδα, έχει ξεκινήσει από το 83, σαν νέα του Ζαρού τότε, τώρα είναι Ζαρός, όπως λέγεται. Είναι μια τοπική εφημερίδα που προσπαθεί να δείξει τα όμορφα, τα ωραία πράγματα του Ζαρού, που κι εσείς διαπιστώνετε, όπως το είπατε προλίγου, ότι έχουμε πάρα πολλά να αναδείξουμε. Νομίζω λοιπόν ότι ήταν απαραίτητη και μια εφημερίδα όλα αυτά τα χρόνια, όλες αυτές τις δεκαετίες, έτσι να παρουσιάζουμε ένα πρόσωπο του Ζαρού που για κάποιους που ενδεχομένως δεν το γνωρίζουν. Έτσι. Θα πάρει το μικρόφωνο τώρα ο κύριος Γιάννης Κοκαράκης, ο οποίος είναι ο πρόεδρος του Πνευματικού Κέντρου Ζαρού. Θα μας μιλήσετε, κύριε Κοκαράκη, για το Πνευματικό Κέντρο, που θα λέγαμε ότι είναι ένας χώρος πολιτισμού και πνεύματος, και να σας πω ότι είναι η δεύτερη μεγαλύτερη βιβλιοθήκη μετά τη Βικελαία εδώ στο Ζαρό. Θα μας μιλήσετε και για το όραμα της οικογένειας που ίδρυσε το κέντρο. Χαιρόμαστε πολύ που σας έχουμε εδώ μαζί μας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ για την τιμή που μας κάνετε να έρθετε στο χωριό μας, αυτό το φιλόξενο τόπο που λέγεται Ζαρός. Το Πνευματικό Κέντρο Ζαρού θεμελιώθηκε το 1987. Τα εγγένεια έγιναν το 1989, 24 Σεπτεμβρίου του 1989. Το Σεπτέμβριο κλείνουμε τα 30 χρόνια λειτουργίας. Είναι κοινοφιλές ίδρυμα, το οποίο αποτελεί νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου. Αποτελείται από πενταμελές συμβούλιο. Ένας πρόεδρος από την οικογένεια Κοκαράκη, αντιπρόεδρος από την οικογένεια Γιατρομανολάκη, ένας από το Δημοτικό Σχολείο, ένας από τον Πολιτιστικό Σύλλογο και ένας από το εκπρόσωπος από το Δήμο. Σκοπός του Ιδρύματος είναι η ανάπτυξη του πολιτιστικού, πνευματικού επίπεδου του τόπου μας. Σε αυτό επιτυγχάνεται με τη βιβλιοθήκη, η οποία έχει 6.000 τόμους. Λειτουργεί καθημερινά ως δανειστική βιβλιοθήκη. Μπορείς να καθίσεις στο αναγνωστήριο να διαβάσεις ή να δανειστείς να το πάρεις σπίτι.
Ο στόχος αυτός επιτυχάνεται και με την αίθουσα, με το συνεδριακή αίθουσα, η οποία είναι 200 τετραγωνικών μέτρων. Εξυπηρετεί όλες τις ανάγκες του Δήμου, των φορέων, για πολιτιστικές εκδηλώσεις, παρουσιάσεις ζωγραφικής, εκθέσεων και όλα αυτά. Το πνευματικό κέντρο ήταν όραμα του νέαρχου Κοκαράκη, ο οποίος ήταν παθολόγος γιατρός. Να σας ευχαριστήσουμε. Εμείς θα συνεχίσουμε αμέσως τώρα με τον Νίκο Μανιουδάκη και τη χορευτική ομάδα του Γιάννη Ζαχαριουδάκη. Να μπορούν να γιαγερνά, να μπορούν να γιαγερνά πίσω τον εαυτό μου. Πίσω τον εαυτό μου πω, κοπέλι να γινόμουνα στη στράτα του ποτόμου. Στο μέσα μήλω να σταθώ, στο μέσα μήλω να σταθώ, να παίξω το λιράκι. Να θυμηθώ μιας εποχής, να θυμηθώ μιας εποχής που κάνα το βοσκάκι. Να ξανανιώσω μέσα μου, να ξανανιώσω μέσα μου τα πρώτα καρδιοχτύπια. Να θυμηθώ μιας εποχής, να θυμηθώ μιας εποχής καινούς καιρού τερδίπια. Ξανανιώσω να γεννώ, να ξανανιώσω να γεννώ πάλι μικρό αντράκι. Να ειδώ την πρώτη μου φιλιά, να ειδώ την πρώτη μου φιλιά, αν μου βαστά μεράκι. Να κάμω βόλτα να διαβώ, να κάμω βόλτα να διαβώ την ξυλινή καμάρα. Έτσι που τη δοκίμασα, έτσι που τη δοκίμασα, σ' αγάπη στην τρομάρα. Άλλο πρωί να σηκωθώ, να πάω εις το Βρόντισι. Να πάω εις το Βρόντισι, να ακούσω βαλκογεράκα και η δόνη να λαλήσει. Στον Άγιο Νικόλαο, τ' άλλο πρωί να φτάσω. Τ' άλλο πρωί να φτάσω, να άψω κερί στη χάρη του κι ίσως να σου ξεχάσω. Και χάθη το μυαλό μου,
τότε σε πρωτοφύλησα στη λίμνη του Βοτόπουλου. Να μου νευρίσει το ζαρό, πλατάνι στο Βροντίσι. Πλατάνι στο Βροντίσι και στου Βοτόπουλου το σελί το Μάι και η Παρίσι. Σαν του βοτό μου το νερό, στερνιά στο πέτει ο πόνος. Στερνιά στο πέτει ο πόνος και θάρουν αγαπώσει το ναι, πηγή που κόβει ο χρόνος. Ο κύριος Τσαγκαράκης Μιχάλης είναι ο πρόεδρος του Αγροτικού Συλλόγου. Εδώ θα μας μιλήσει για τους ανθρώπους, για τα προϊόντα, τα τοπικά αυθεντικά προϊόντα του Ζαρού, αλλά και για τις εγκαταστάσεις, τυροκομεία, πέστροφες. Δόξα σε ο Θεός, αυτός ο τόπος έχει πάρα πολλά για τα οποία θα μας μιλήσετε, κύριε Μιχάλη. Είστε και ρομαντικός, είστε και ποιητής, έχω μάθει για σας. Αγαπάτε πολύ τον τόπο σας. Καλώς ορίστε σε αυτό τον ευλογημένο και όμορφο τόπο. Εδώ πέρα
είναι ένας τόπος ο οποίος είναι ορεινός όγκος. Έχουμε εδώ πέρα, βρίσκεται ο Ζαρός στη μέση της Κρήτης. Είμαστε στους πρόποδες του Ψιλορίτη. Έχουμε τους Δρύς, τη Μπευκαλούδα, τον Πλάτανο, τη Μυρθιά, τη Χαρουπιά και το ιερό δέντρο που λέγεται Ελιά. Δεν είναι τυχαίο που έχουμε εδώ πέρα τις μεγάλες σχολές, τη μεγάλη σχολή της Αγιογραφίας, κάπου το 15ο αιώνα, εκεί που λέγεται Βαλσαμόνερο. Το Βροντίς με τον Μιχάλη τον Δαμασκηνό και τον Άγγελο που είχε έρθει από την Κωνσταντινούπολη. Λοιπόν, είχαν καταφέρει να διώξει το ελληνιστικό στοιχείο και να δώσει μόνο το πνευματικό στοιχείο που είναι η βυζαντινή κριτική τέχνη. Πάμε λοιπόν στο κομμάτι το άλλο. Εδώ το 95% ασχολούνται με την Ελιά. Λίγο με το Αμπέλι, με μελισσοκομεία και έχουμε και δύο τυροκομεία τώρα τελευταία, τα οποία πάνε πάρα πολύ καλά από ό,τι ακούω. Έχουμε το ιχθυοτροφείο, έρχεται πάρα πολύ κόσμος και τα λοιπά. Εδώ θα πω κάτι, θα κάνω μια παρατήρηση, ότι αυτοί που ασχολούνται με την ελιά εδώ, είναι πάρα πολύ δύσκολο κομμάτι αυτό. Ο αγρότης που πρέπει να επιβιώσει από την ελιά πρέπει να έχει πολλά στρέμματα, τα οποία είναι πάρα πολύ δύσκολη καλλιέργεια της λόγω του δείσματος του εδάφους. Πάλι σας ευχαριστώ που ήρθατε εδώ, στον όμορφο Ζαρό, και εύχομαι πάντα να κάνετε τέτοιες κινήσεις.
σας πάω σε έναν από τους πιο παλιούς οργανωποιούς της Κρήτης, στον κύριο Στεφανάκη Αντώνη. Θα μας μιλήσει για το έργο του, για την ιστορία του. Ένα εργαστήρι που αξίζει να το δεις. Σας θαυμάζω γιατί εσείς ξενιτευτήκατε και η τύχη σας τα έφερε τόσο όμορφα στη ζωή σας που ήρθατε σήμερα εδώ να δώσετε τα φώτα σας αλλά και τα όργανά σας στους επαγγελματίες. Όταν τελειώνεις κάποια γράμματα, κάποιες σχολές, ένα επάγγελμα, προηγουμένως να το ερωτευτείς. Αυτό είναι όλο το μυστικό. Εγώ ερωτεύτηκα αυτό το επάγγελμα και είμαι ακόμα ερωτευμένος, είμαι 80 χρονών και στέκω 12-13 ώρες και δεν πονέσαν ποτέ τα πόδια μου, το στομάχι μου ή το κεφάλι μου, δεν πόνεσε ποτέ. Γιατί αγαπώ αυτό που κάνω και το κάνω ευχαρίστως και δεν έχω ποτέ στρες. Αυτό είναι. Λέω στα παιδιά του κόσμου αυτό το επάγγελμα που θα επιλέξουν να το αγαπήσουν, να το ερωτευτούν και να μην σκεφτούν ποτέ ότι θέλει κόπο ή ότι πόσα θα πάρουν και όλα αυτά. Εγώ ποτέ δεν σκέφτηκα τα χρήματα, αλλά αυτά έρχονται και με βρίσκουν τώρα. Αυτοδίδακτος ήσασταν. Αυτοδίδακτος, όλα τα χρόνια βέβαια, έτσι στα πρόβατα έμαθα. Γιατί όταν χόρεψα στο βασιλιά Τσιγάνου, με ρώτησε αυτό το χώρο που τον έμαθες. Και λέω στο βουνό στα πρόβατα, εκεί που βρίσκα τα πρόβατα, γιατί είπα την αλήθεια. Τότε δεν υπήρχαν σχολές και τέτοια πράγματα. Εγώ πρώτα χόρευα. Κριτικούς χορούς φυσικά. Και γνωρίσατε και τον Νίκο Ξυλούρη. Εκεί γνώρισα όλους τους λιράρδες και με είχαν λατρέψει και τους είχα λατρέψει τους παλιούς όλους. Τους παλιούς από τον Καραβίτη, το Μουντάκι, το Σκορδαλό και όλους άλλους. Να μην τους πω γιατί είναι πολλοί. Όλοι οι παλιοί. Όλοι. Με ξέραν και τους ήξερα. Τη λύρα του Νίκου Ξυλούρη εσείς τη φτιάξατε. Και σε αυτόν έχω φτιάξει, στο Σκουλάκι, στο Μουντάκι και στο Σκορδαλό, που ο Σκορδαλός έβγαλε και δίσκο και την έβαλε στο ξόφυλλο του δίσκου, γιατί του άρεσε τόσο πολύ. Λοιπόν, και τώρα βέβαια έχω φτιάξει σε όλους τους λιράρδες και λύρες και λαούτα στους καλούς λαγουτιέρδες όλους. Αυτό είναι λαουτοκιθάρα, γιατί το φτιάνω για τους κιθαρίστες. Είναι μεν σκάφος λαγούτου, αλλά είναι με 6 χορδές για κιθαρίστα. Αυτό λοιπόν είναι δική μου πατέντα, το είδα στον ύπνο μου και το έφτιαξα. Λοιπόν, ακούστε, δέστε εδώ. Αυτό αποτελείται από 16.000 τεμάχια, αυτό το όργανο. Θέλει πάρα πολύ δουλειά, δεν ξέρω πόσο καιρό θέλει, δεν ξέρω πόσες ώρες θέλει να γίνει, δεν θέλω να ξέρω γιατί δεν θα το πουλήσω μετά. Λοιπόν, κοιτάξτε, όλο ντυμένο εδώ πέρα. Μέχρι και το όνομά μου μέσα είναι ψηφιδωτό, το φτιάχνω μόνος μου, όλα μόνος μου. Υπάρχουν οργανωποιοί της κλάσης σας εδώ στην Κρήτη μας. Θεωρείτε ότι το επάγγελμά σας έχει εξέλιξη. Υπάρχουν καλοί οργανωποιοί σε ένα όργανο. Ο συγχωρεμένος ο Σταγάκης ο Μανώλης ήταν εξαιρετικός. Θέλω να δώσω. Να μην το πάρω μαζί μου όπως το Στρατιβάριο που έφυγε και άφησε τα βιολιά του και κάνει 1,5 εκατομμύριο ευρώ και δεν ξέρει κανείς το μυστικό του που ήταν. Κρίμα, δεν είναι. Κρίμα. Είναι και αυτό είναι το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε από τη δική μας συνέντευξη σήμερα. Εγώ θα ήθελα πολύ να σας ευχαριστήσω για τη γνωριμία μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ και θα πω και εγώ να τα ακούσουν. Οποιοδήποτε θέλει να ασχοληθεί με αυτή τη δουλειά, να έρθει στο Ζαρό να με βρει. Είμαι πρόθυμος να βοηθήσω όποιο θέλει. Μανώλης Ανογιαννάκης για τη συνέχεια, πρόεδρος του ΤΟΕΒ. Ο Μανώλης Ανογιαννάκης θα μας μιλήσει για την ιστορία του νερού που συνδέεται πριν από 4.000 χρόνια με την αρχαία Γόρτινα και το ρωμαϊκό υδραγωγείο που βρίσκεται στην περιοχή Στέρνα. Τα έχω μάθει καλά, κύριε Ανογιαννάκη, ε! Θα μας συνδέσετε όμως το τότε και το σήμερα. Να μας πείτε, πηγέ σας, πόσα κυβικά νερό βγάζει σήμερα και πόσα στρέμματα αδρεύονται σήμερα. Με μεγάλο ενδιαφέρον θα σας παρακολουθήσω. Να σας καλωσορίσω κι εγώ με τη σειρά μου στο χωριό μας. Θα σας μιλήσω για τις πηγές του χωριού μας που είναι δύο
αξιόλογες πηγές με πλούσια σε ποσότητα αλλά και σε ποιότητα νερά. Η μια πηγή είναι η πηγή Βοτόμου ή η λίμνη, όπως την ξέρουν οι περισσότεροι λόγω της τεχνικής λίμνης, η οποία βγάνει μέσο όρο περίπου 450 κυβικά την ώρα. Και η δεύτερη πηγή είναι η πηγή Στέρνα, όπως αναφέρατε, η οποία έχει το ρωμαϊκό υδραγωγείο, το οποίο κατευθυνόταν στην αρχαία Γόρτινα για να υδρεύει τους κατοίκους. Είναι μια πηγή η οποία έχει μέσο όρο 200 κυβικά νερό. Σήμερα οι πηγές αυτές, εκτός ότι υδρεύουν το χωριό και την εταιρεία που εμβιαλώνει, αδρεύουν περίπου 11.000 στρέμματα, στη πλειοψηφία των ελαιώνες και κάποιες ποσότητες συνάμπελων και τις ανάγκες των τουριστικών εγκαταστάσεων που είναι αρκετές για τον τόπο μας. Έτσι, το νερό πολύ, σας είναι ο θησαυρός σας, είναι το χρυσό σας. Και ταιριάζει τώρα, θα σας πω, να πάμε σε ένα παραδοσιακό νερόμυλο, ένα μοναδικό σε λειτουργία εδώ στο Ζαρό. Ο Ζαρός φημίζεται για τους νερόμυλούς του. Θέλετε να αλέσουμε σιτάρι να φτιάξουμε το αλευράκι μας? Θέλετε, θέλετε, το ξέρω. Πάμε να γνωρίσουμε το μυλωνά μας. Ερχόμενοι στο Ζαρό, δεν γίνεται να μην επισκεφθείς ένα από τα ωραιότερα αξιοθέατα του χωριού. Φίλες και φίλοι μου, δεν βρίσκεις εύκολα νερόμυλο στην Κρήτη. Εν ενεργεία. Και εγώ βρίσκομαι εδώ μαζί με τον Γιώργο Αλμπαντάκη σε ένα από τους παραδοσιακότερους νερόμυλους στην Κρήτη μας. Γιώργο μου, εσύ καλείσαι να συνεχίσεις την κληρονομιά αυτή που βρήκες. Ναι, αφού εγώ επέλεξα να μάθω την τέχνη του μύλου και να τον συντηρώ και να αλέθω, ναι. Πόσα χρόνια είναι εδώ ο νερόμυλος στο χωριό? Ο Ζαρός γενικά έχει ιστορία στους νερόμυλους. Είχε από παλιά 13. Αυτός είναι ο μοναδικός που δουλεύει μέχρι τώρα. Υπάρχει κι άλλος ένας μέσα στο χωριό, ο οποίος είναι εφικτό να δουλέψει, αλλά προτιμούν να τον έχουν κλειστό. Εντάξει, η ιστορία του Μήλου πρέπει να είναι επί τουρκοκρατίας, γύρω στα 600 χρόνια. Αυτός ειδικά ο νερόμυλος, παλιά το χειμώνα δούλευε και έβγαζε λάδι και το καλοκαίρι αλεύρι. Και όλοι οι μήλοι γενικά στο Ζαρό. Γενικά όμως το Ζαρό έχετε μία πάρα πολύ καλή, θα λέγαμε, ιστορία σχετικά με τους μήλους. Θεωρείστε εδώ στο Ζαρό ότι έχετε τους καλύτερους όλη την Κρήτη? Ναι, γιατί υπάρχουν τα νερά. Τα νερά είναι ο μήλος. Όταν υπάρχει νερό, φτιάχνεις ό,τι θέλεις. Το Χουδέτσι, ας πούμε, που έχει εκεί μήλους, αλλά οι άνθρωποι δεν είχαν το νερό που είχε ο Ζαρός. Εντάξει, είχαν μικρή παραγωγή. Εδώ μπορείς να φτιάξεις όσο αλεύρι θέλεις με το νερό που υπάρχει. Βέβαια, μπορείς να φτιάξεις όσο αλεύρι θέλεις, όπως μου έλεγες πριν, Γιώργο, αλλά το πάνε είναι να ξέρεις και πώς να το συντηρήσεις αυτό το μήλο, να το κατασκευάσεις, να το λειτουργήσεις. Ο μήλος έχει πολλά μυστικά, από τη συντήρηση για να γυρίζει πέτρα μέχρι το τι αλεύρι θέλει ο πελάτης και πώς εσύ θα το παραδώσεις. Ανάλογα τι θέλει να φτιάξει. Από πόσο χρονών, Γιώργο, εσύ ασχολείσαι με το μήλο? Εντάξει, εγώ ασχολούμαι τα τελευταία 25 χρόνια, επειδή ήξερα ότι ο παλιός μήλωνας που ήταν κάποια στιγμή θα λείψει και κάποιος έπρεπε να μάθει την τέχνη. Και έτσι να μάθα όχι από το μήλωνα, από τον πατέρα μου. Εσύ, να υποθέσω, τα παιδιά σου τη γνωρίζουν την τέχνη? Όχι, κανείς δεν ενδιαφέρεται μέχρι τώρα και αν δεν ενδιαφερθεί κάποιος, θα τελειώσει. Ο μήλος μας θα σβήσει. Ναι. Κάποιος πρέπει να ασχοληθεί. Κάποιος πρέπει να ασχοληθεί, γιατί είναι κάτι το οποίο είναι πολύ ωραίο και όταν φτιάχνεις το αλεύρι σου δίνει, αισθάνεσαι κάτι, εγώ δηλαδή αισθάνομαι κάτι, ότι κάνω κάτι, γιατί μόνο η μυρωδιά που βγάζει το αλεύρι όταν το τέτοιο και ξέρεις ότι θα το πας κάπου, θα το κάνεις ψωμί, παξιμάδι, όλο αυτό σε συναρπάζει. Η γεύση του είναι διαφορετική, το δικό σου το αλεύρι? Ναι, είναι τελείως διαφορετική, διότι
οι πέτρες όταν ξέρεις και όταν βγαίνει το αλεύρι από ένα βιομηχανικό μήλο, ας πούμε, το αλεύρι καίγεται. Εδώ δεν καίγεται το αλεύρι και βγάζει αυτή την ωραία μυρωδιά που λίγοι έχουν, ξέρουν, αν δεν είναι εδώ να μυρίσουν το αλεύρι που βγαίνει. Το αποτέλεσμα είναι όταν θα πάρεις αυτό το αλεύρι και πας να το ζυμώσεις στο χωριό σε ένα παραδοσιακό φούρνο, τότε καταλαβαίνεις τη διαφορά από ψωμί σε ψωμί. Για να καταλάβουμε κι εμείς πώς γίνεται το αλευράκι σου, θέλουμε λίγο να μας δώσεις 2-3 γενικές πληροφορίες. Να ξεκινήσουμε λοιπόν από το πηγάδι. Το πηγάδι είναι πίσω μας, είναι στα 13 μέτρα, είναι κυκλικό, αρχίζει από τους 60 πόντους και κατεβαίνει στους 10 και από εκεί παίρνουμε τη δύναμη του νερού να τη χρησιμοποιήσουμε στη φτερωτή που υπάρχει κάτω από το μήλο, η οποία είναι σε ένα εγκάρσιο στήλο που γυρίζει την πέτρα την πάνω, η οποία σε αυτό το συγκεκριμένο μήλο, επειδή έχουμε πολύ νερό, είναι στα 600 κιλά η πέτρα. Και αυτό μας δίνει την ορμή για να γυρίσει ο μήλος. Το επόμενο βήμα μας είναι να ρυθμίσουμε τη μία πέτρα με την άλλη πόσο πρέπει να λες το αλεύρι, να ρυθμίσουμε τη χελιδόνα πόσο στάρι θα κατεβαίνει για να μπορεί να μας δώσει το αλεύρι που θέλουμε και μετά έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Και αν σε γυρνούσα λίγα χρόνια πίσω, μάλλον πολλά χρόνια πίσω, τι θυμάσαι από τα δικά σου παιδικά χρόνια με τον παλιό το Μιλωνά? Θα σου πω. Εδώ από μέσα Ιουλίου μέχρι μέσα Σεπτεμβρίου ερχόταν μέχρι και από Σιτία, θυμάμαι, όταν ήμουν εγώ γύρω στα 8-10. Ερχόταν λοιπόν με τα μουλάρια, μπορεί να καθίσανε και 2 και 3 και 4 νύχτες για να αλέσουν, γιατί είχε πάρα πολύ δουλειά ο μήλος και δεν προλάβαινε. Αυτά βέβαια τώρα είναι παρελθόν, εντάξει. Αρχίζουν όμως τα καινούρια παιδιά, επειδή τώρα τελευταία βλέπουμε και ξανασπέρνουν και αυτά. Όποιος λοιπόν θέλει να έχει ένα καλό αποτέλεσμα στο ψωμί, στο παξιμάδι που θέλει να φτιάξει, θα φέρει το στάρι εδώ να το αλέσει και θα έχει το αποτέλεσμα που πρέπει. Εμείς να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Σου ευχόμαστε υγεία να συνεχίσει την παράδοση που έμαθες πολύ καλά από την οικογένειά σου. Να είστε καλά κι εσείς. Ευχαριστώ πολύ και ελπίζω παιδιά να ενδιαφερθούν σε παλιές τεχνικές και παλιά επαγγέλματα και να μην τα αφήσουμε να χαθούν από την Κρήτη μας. Μιλωνάδες και μαζόχτρες θα τα λέμε πότες πότες κι αφορμή θα είναι οι ελιές να έχουμε χρυσές δούλες. Thank you.
Όσο μπελάς κι αν είναι, όσο μπελάς κι αν είναι. Μελαχρινέ μου κρίνε, μελαχρινέ μου κρίνε. Στο Δημήτρη μας, κοιτάξτε τι σας φέρνω, κοιτάξτε τι σας φέρνω. Πού να πρωτοκόψω, εδώ. Πού είναι το ταψί μας, πού είναι το ταψί μας. Το Δημήτρη μας έφερε. Έτσι, το Δημήτρη σας έφερα. Το καλύτερο ψήστη με το ζαριανό αυτό. Περνάτε καλά κύριε Δημήτρη. Μια χαρά. Ωραία, θα δώσω το λόγο στο Βαγγέλη τον Αλμπαντάκη. Βαγγέλη μου, έχεις το μικρόφωνο. Ο Βαγγέλης, Βαγγέλη, θα μου μιλήσεις για την ωραιότερη διαδρομή που μπορεί κάποιος να κάνει, για το φαράκι του Ζαρού που, πιστέψτε με, δεν είναι δύσβατο, είναι ακίνδυνο. Μπορείτε με την οικογένειά σας να το περάσετε και να μυρίσετε αυτή την ομορφιά του τόπου. Αλλά καλύτερα ο Βαγγέλης θα μας τα πει που είναι εδώ, να μας περιγράψει αυτή τη διαδρομή. Ευαγγέλη μου, χαίρομαι πολύ που σε έχω εδώ κοντά μας. Είσαι μέλος του Πολιτιστικού Συλλόγου. Μίλησε μας για αυτό το φαράγγι. Σας καλωσορίζουμε εκ μέρους του Πολιτιστικού. Οι ειδικοί λένε ότι είναι και καλύτερο σε πανίδα και χλωρίδα από το φαράγγι της Σαμαριάς. Καλά τα λέω. Ναι, καλά τα λες. Σας καλωσορίζουμε εκ μέρους του Πολιτιστικού Συλλόγου. Βλέπετε εδώ τα τοπία μας, όλα αυτά. Ξεκινάμε από εδώ, από τη Λίμνη, για να μπούμε στο φαράγγι. Φτάνουμε στο Ράγιο Νικόλαο, στο μοναστήρι, και από εκεί μέσα μπαίνουμε μέσα στο φαράγγι για να φτάσουμε στον Άι Γιάννη. Όλη η διαδρομή είναι με νερά, πρασινάδα, είναι πολύ όμορφα. Η διαδρομή είναι γύρω στα 5,5 χιλιόμετρα από εδώ πέρα μέχρι τον Άι Γιάννη πάνω. Και από εκεί πάνω συνεχίζει όποιος θέλει για να πάει στο δάσος του Ρούβα. Έχει ακόμα πιο πάνω και άλλα πράγματα να δούμε. Γιατί την προτείνεις αυτή τη διαδρομή για την οικογένεια για, και τα παιδιά? Για μικρούς, για μεγάλους, για όλο τον κόσμο. Μπορεί να πάει μέχρι όπου θέλει ο καθένας. Είναι προσβάσιμο και, με αυτοκίνητα από πάνω. Τώρα, τελευταία χρόνια γίνονται και αγώνες εδώ πέρα, δρόμου. Ξεκινάνε από εδώ, από τη Λίμνη μέχρι τον Άι Γιάννη, και συνεχίζουν πάνω. Λοιπόν, ο Γιώργος Αδαμιανάκης με περιμένει τώρα στο Λαογραφικό και στο Γεωλογικό Μουσείο. Είναι μια άλλη πλευρά του χωριού που θα ήθελα να τη γνωρίσουν οι φίλοι τηλεθεατές. Πάμε να το συναντήσουμε. Ένα υπέροχο μουσείο είδατε, αγαπημένοι μου, που στολίζει στην κυριολεξία το χωριό. Εγώ να σας συστήσω τον πρόεδρο του Παγκρίτιου Λαογραφικού Συλλόγου που εδρεύει εδώ στο χωριό, τον Γιώργο τον Δαμιανάκη, είναι και σεφ στο επάγγελμα. Καλή σας μέρα. Δεν υπάρχει καλύτερος άνθρωπος για να μας ενημερώσει για αυτό το υπέροχο λαογραφικό μουσείο, αλλά και για το γεωλογικό μουσείο που εμένα, Γιώργο μου, με έχει εντυπωσιάσει στην κυριολεξία. Σας άρεσε πάρα πολύ δηλαδή. Μ' άρεσε πάρα πολύ και έχεις πάρα πολλά ωραία πράγματα να μας πεις. Ναι, έχουμε αρκετά να πούμε. Ξεκινήσαμε από το 98 να φτιάχνουμε το Λαογραφικό Μουσείο. 99 ιδρύσαμε το Σύλλογο, Λαογραφικό Μουσείο τότε Ζαρού. Μετά ήρθε στην πορεία ο Παγκρίτιος Λαογραφικός Σύλλογος, γιατί είχε και άλλες ανάγκες η περιοχή, όχι μόνο του Ζαρού, αλλά ολόκληρης της Κρήτης. Φτιάξαμε ένα Λαογραφικό Μουσείο που συμβολίζει την εποχή του τότε, δηλαδή ένα σπίτι του τότε.
Αυτό ήταν ο σκοπός μας. Όχι να μαζέψουμε κάποια αντικείμενα και να τα εκθέσουμε, αλλά να συμβολήσουμε ένα σπίτι του τότε. Και πάνω ακριβώς στον Οντά είναι, όταν λέμε παλιά, όπως λέγαμε παλιά, στον όροφο, δηλαδή στον ημιόροφο, είναι το γεωλογικό μουσείο που έχει πάνω από 500 πετρώματα. Και κάποια, ένα χωριανός ήταν χρυσοχώος και έχει κάποια δικά του εργαλεία εκεί πάνω. Πώς τα μαζέψατε όλα αυτά τα πετρώματα? Τα πετρώματα είναι δωρεά ενός γεωλόγου Ζαριανού. Ήταν, να είναι καλά, τον ευχαριστούμε, Αλμπαντάκης λέγεται. Και μας έκανε όλη τη δωρεάν και όλη αυτή τη μελέτη που έγινε, γιατί μιλάμε για μια ζωή ο άνθρωπος που ασχολούταν αυτό το κομμάτι. Από όλο τον κόσμο, από όλο τον κόσμο έχει. Και απολιθώματα και πετρώματα και μπορούμε να δούμε και πολύτιμους λίθους και τα πιο γνωστά μάρμαρα της Ελλάδος. Ποιο εσύ ξεχωρίζεις? Όλα είναι καλά, δεν μπορώ να ξεχωρίσω κανένα. Το καθένα έχει τη δικιά του αξία. Αν γυρίσουμε στο Λαογραφικό Μουσείο, βλέπουμε ότι όλα αυτά που έχετε συλλέξει είναι από σπίτια εδώ του Ζαρού. Τα πιο πολλά που βλέπουμε μέσα είναι από σπίτια του χωριού. Κάποιοι δηλαδή μας τα δωρήσανε. Και έχεις εσύ την επιμέλεια? Όχι, μόνο εγώ. Είναι ομαδική προσπάθεια. Δεν μπορούμε να πούμε ότι ποτέ κανένα σύλλογο δεν είναι ένα άτομο. Είμαστε πολλοί. Πάρα πολλά άτομα. Και έρχονται επισκέπτες εδώ κυρίως το καλοκαίρι, να υποθέσω. Έρχονται και σχολιά και ξένοι και επισκέπτες από όλη την Κρήτη. Τι είναι αυτό το μήνυμα που θέλετε να δώσετε σύμφωνα με αυτό το Λαογραφικό Μουσείο που έχετε φτιάξει και το γεωλογικό? Το Λαογραφικό Μουσείο σημαίνει ότι να δουν οι νεότεροι, να γνωρίσουν μάλλον οι νεότεροι και να θυμηθούν οι παλιότεροι. Και το Γεωλογικό Μουσείο έχει πολλά πράγματα να δώσει. Όπως έχει να πει ιστορία, να μιλήσει καταρχάς για το περιβάλλον, που είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Είναι ένα μεγάλο κύκλο που μπορεί να το ανοίξουμε τώρα να μιλάμε ατελείωτα. Έχει πολλά θέματα να δώσει πάνω σε αυτό, και εκπαιδευτικά, αλλά και κάποιος που θέλει να ενημερωθεί για κάποια πετρώματα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι τιμή που ήρθατε να επισκεφτείτε το χώρο μας. Και αφού είδαμε το υπέροχο αυτό Λαογραφικό Μουσείο, θέλω να σας συστήσω τώρα τους δύο χοροδιδασκάλους που εδώ με τα συγκροτήματά τους, με τις χορευτικές τους ομάδες, έδωσαν κίνηση, ρυθμό, ζωή στο δικό μας γύρισμα. Είναι η σχολή του Γιάννη Ζαχαριουδάκη και ήταν και η σχολή του Αστρινού ή αλλιώς Μπαλάσκα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαστε σήμερα εδώ κοντά μου, να χαίρεστε τις ομάδες σας, τα παιδιά σας. Βλέπουμε νέους, νέο ναι. κόσμο να ασχολείται με τους χορούς, τους κριτικούς. Ευτυχώς. Γιάννη μου. Ευτυχώς. Εγώ θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο Ζαρό και το Κρήτη TV και σας προσωπικά. Και θα ήθελα να σας πω μια μαντινάδα. Χίλια καλώς ορίσετε σε τούτα ναι τα μέρη, απούχουνε πολιτισμό και ελευθεριά προσφέρει. Και μια και λέμε για πολιτισμό, να πούμε ότι εγώ κάνω χορό εδώ στο Ζαρό και στην ευρύτερη περιοχή της Μεσαράς. Να ευχαριστήσω τους γονείς που εμπιστεύονται τα παιδιά σε εμάς και προσπαθούμε όσο το δυνατόν καλύτερα να είμαστε κοντά στην παράδοση και στην αυθεντική παράδοση της Κρήτης. Έτσι, έτσι. Αστρινέ μου, και εσείς με τη δικιά σας σειρά διδάσκετε. Καλώς ορίσατε. Τον πολιτισμό μας. Σε είδαμε και εσένα με τα δικά σου παιδιά. Πραγματικά να εκτοξεύετε το κέφι μας. Προσπαθούμε όσο μπορούμε να κρατούμε, όπως είπε ο Γιάννης Ζαχαριουδάκης, είναι και πρώτος μου ξάδερφος. Προσπαθούμε όσο μπορούμε να κρατούμε την παράδοσή μας, τα ήθη και τα έθιμα, όσο μπορούμε. Μια χαρά το έχετε καταφέρει μέχρι τώρα. Λίγα λόγια και φαινόμαστε μέσα τη δουλειά μας. Έτσι, έτσι. Αυτό. Να σας ευχαριστώ πολύ. Τις ομάδες να είστε καλά. Σας, να είστε πάντα καλά και εσείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου που συμμετείχατε σε αυτό το γύρισμα. Και να πάω τώρα να σας παρουσιάσω τον Νικόλα Μανιουδή. Εδώ όλη την οικογένεια έχουμε. Νικόλα μου, και εσύ καλά, δεν θα Αναστασία. Μπορούσες να ξεφύγεις από την οικογενειακή παράδοση, ε? Ναι, είμαστε πρώτα ξαδέρφια με τον Νίκο του Μανιουδάκη. Θέλω κι εγώ να πω ότι ευχαριστούμε πολύ. Μας δίνεται την ευκαιρία να δείξουμε τον τόπο μας, τα ήθη, τα έθιμα και την παράδοση. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο υγεία, αγάπη και πολλά χαμόγελα. Έτσι. Να είσαι καλά. Μαζί με τον συνεργάτη σου παίζεις. Ο Αντώνης ο Παπαδάκης. Γεια σου Αντώνη μου, καλώς ήρθες. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ, όπως επίσης ευχαριστώ το Στέλιο τον Πρινάρη και το Στέλιο τον Ανδρουλάκη που θα με συνοδεύσουν. Υποθέτω και εσύ εμπνέσαι από τον τόπο σου, γιατί είναι αυτός ευλογημένος. Φυσικά, ναι, εδώ γεννηθήκαμε, εδώ μεγαλώσαμε. Και γιατί δεν υπάρχει καλλιτέχνης να μεγαλώσει σε αυτόν τον τόπο και να μην γράψει για τον τόπο, σωστά? Έτσι ακριβώς. Τι θα ακούσουμε αμέσως τώρα, Νικόλα μου? Ναι, θα παίξουμε ένα καινούριο κομμάτι, το οποίο είναι του Αντώνη του Παπαδάκη, σε μουσική και στίχους. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν σήμερα στο δικό μας γύρισμα. Και εμείς ευχαριστούμε. Και να συνεχίσεις
την όμορφη πορεία σου. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Πολύ.
Κάποια στιγμή τα ωραία προγράμματα τελειώνουν κι αυτά. Οπότε και εμείς σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να σας αποχαιρετήσουμε. Εγώ να σας ευχηθώ με όλη μου την καρδιά να συνεχίσετε έτσι, να προσφέρετε στον τόπο σας, αλλά να το χαίρεστε κιόλας όπως και το κάνετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Και να συνεχίσετε να προβάλλετε τον τόπο και την παράδοση. Θα συνεχίσουμε με μεγάλη αγάπη για αυτό που κάνουμε και με πολύ μεράκι. Σας ευχαριστούμε που μείνατε κοντά μας μέχρι και το κλείσιμο αυτής της εκπομπής. Σας περιμένουμε στο επόμενο επεισόδιο «Έλα κοντά, κάπου αλλού». Γεια σας! Εγώ κι αν κλαίω, εγώ κι αν κλαίω κι αν πονώ.
παίξει, κανείς μην τη μαλώσει. Ωφου μάνα μου, κανείς μην τη μαλώσει.